Καλό μεσημέρι, καλή εβδομάδα στην Απολύβη και στους ακροατές. Λοιπόν, ιδιαίτερη μέρα σήμερα για την Ανόρθωση, η γενέθλια της μέρα, μάλλον συμπληρώνει σήμερα 106 χρόνια παρουσίας. Είναι αλήθεια, σήμερα γιορτάζει για μας ο ιστορικότερος σύλλογος αυτού του νησιού, συμπληρώνει 106 χρόνια ιστορίας. Ως γνωστόν, όταν δημιουργήθηκε και είναι υπό την μορφή αναγνωστηρίου, από την επωνυμία Ανόρθωσης, έτσι ώστε να αναπλάσει και να μορφώσει τους κατοίκους και τους νέους της Αμοχωστού. Εξελίχθηκε 106 χρόνια μετά σε κάτι μεγάλο, σε κάτι τεράστιο, σε κάτι που πολλοί κόσμος από την Αμοχωστού και όχι μόνο πιστεύει σε αυτό. Προηγήθηκαν πάρα πολλά πράγματα να φτάσουμε μέχρι εδώ. Ο σύλλογος πέρασε από δυσκολίες, από αντικσότητες. Ωστόσο, με τα κατορθώματά του δείχνει πως είναι εδώ, γιατί μπορεί να συνεχίσει την ιστορία που ξεκίνησαν κάποιοι πριν από πολλά χρόνια. Και εμείς με τη σειρά μας κάνουμε ό,τι μπορούμε για να είμαστε άξιοι συνεχιστές αυτής της ιστορίας που κοβαλά αυτή η μεγάλη ομάδα. Ωραία. Τώρα πάμε και στα αγωνιστικά. Το είπαμε αρκετές φορές το τελευταίο διάστημα ότι πλέον με την παρουσία του Ανδρέα Παντολή στην προεδρία της εταιρείας φαίνεται να αλλάζουν αρκετά πράγματα και το πρώτο που αλλάζει είναι η ψυχολογία σε ολόκληρο το ποδοσφαιρικό οικοδόμημα. Οι ίδιοι ποδοσφαιριστές είναι αυτοί που κρατούν την ομάδα. Χθες είχετε εύκολο πέρασμα απέναντι στον Ερμή, μια ομάδα που τουλάχιστον έχει τους ίδιους στόχους με την Ανόρθωση με βάση τα βαθμολογικά δεδομένα. 4-1 και είναι αυτό που λένε πολλοί ότι οι ίδιοι ποδοσφαιριστές ήταν αυτοί που πριν από ένα μήνα δεν μπορούσαν να αντεπεξέλθουν. Τώρα βλέπουμε να υπάρχει νέος αέρας, νέα ψυχολογία στην ομάδα. Καταρχάς, πώς αντιμετωπίζετε εσείς την κατάσταση? Είναι αλήθεια, όταν και επικρατούσε η διοικητική αβεβαιότητα πριν ακόμη αναλάβει ο κύριος Ανδρέας Παντελή, αυτό είχε υπεράσει και στους ποδοσφαιριστές και φαινόταν σε κάποιο σημείο από την απόδοση του στον αγωνιστικό χώρο. Από την ημέρα που είχε έρθει και αφού συνομίλησε με προπονητή και ποδοσφαιριστές και τους διαβεβαίωσε πως θα είναι δίπλα τους και θα τους στηρίζει, και ο προπονητής με την δική του προσπάθεια και αξίζει τα εύσημα πραγματικά για την προσπάθεια και την δουλειά που κάνει ο ίδιος, καθώς όταν είχε ακόμα και 12 ποδοσφαιριστές σε δύσκολα παιχνίδια όπως αυτό με την ΑΕΠ και την Ομόια, κατάφερε να βγάλει το μέγιστο των δυνατοτήτων των ποδοσφαιριστών και δείχνει ακόμη μια φορά πόσο καλός προπονητής είναι. Όντως παίζει μεγάλο ρόλο και η ψυχολογία. Ήταν με τους ποδοσφαιριστές, ήταν και οι ίδιοι μέσα από κάποια αποτελέσματα και τον τρόπο που αγωνιστούν αυτοί στον αγωνιστικό χώρο, πως μπορούν να πάρουν κάτι περισσότερο και μπορούν και ήδη για το κάτι παραπάνω. Ήρθαν και κάποια αποτελέσματα, ήρθαν οι εμφανίσεις και βλέπουμε πως υπάρχει ποιότητα στην ομάδα. Υπήρχε έτσι κάπως έλλειψη αυτοπεποίθησης, ψυχολογίας. Τα βρίσκουμε όλα αυτά σιγά σιγά, επιστρέφουν και κάποιοι τραυματίες, έρχονται και κάποιες μεταγραφές να βοηθήσουν στην αγωνιστική ανακάψη που ήταν και ο στόχος από την μέρα που ανέλαβε ο κ. Ανδρέας Παντελή. Ελπίζω να υπάρξει έτσι μια συνέπεια, στόχος είναι να υπάρξει μια συνέπεια, μια σταθερότητα, ώστε η ομάδα να πετύχει τους στόχους που έχει μπροστά της. Ωραία. Και κάτι τελευταίο, χθες ο Ίσμα αποχαιρέτησε την ομάδα με 2 γκολ. Ένα μεγάλο κεφάλαιο για την Ανόρθωση και πλέον το ενδιαφέρον στρέφεται στον αντικαταστάτη του. Είναι αλήθεια, ήταν έτσι έντονα συναισθηματικά φορτισμένη η μέρα του παιχνιδιού λόγω και του Ίσμα, ο οποίος φόρεσε και το περιβραχιόνιο, αποχαιρέτησε με τον καλύτερο, με τον ιδανικό τρόπο θα έλεγα τους οπαδούς της ομάδας μας, πέτυχε 2 γκολ, υποκλήθηκε στο δεύτερο τέρμα, ήταν και ο ίδιος συγκινημένος στις δηλώσεις του μετά το παιχνίδι. Όντως είναι έτσι μια απώλεια, πρόκειται για ένα πολύ καλό ποδοσφαιριστή. Θα συνεχίσει ο ίδιος την καρδιά του στη Χάρτς και το ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Τώρα θα πρέπει να βρούμε τον αντικαταστάτη του, αυτό που θα καλύψει επάξια το κενό που δημιουργήθηκε μετά για την αποχώρησή του. Σε αυτό κινείται η διοίκηση σε συνεργασία με την τεχνική ηγεσία. Υπάρχουν
διάφοροι ποδοσφαιριστές με τους οποίους βρισκόμαστε σε επαφή και ελπίζουμε σήμερα, αν όχι σήμερα, μέχρι αύριο το αργότερο που λέει και η μεταγραφική περίοδο, να κλείσει και αυτό το κομμάτι. Έτσι κι αλλιώς, όποια και θα είναι η τελική απάντηση, η τελική απόφαση, θα πρέπει να τρέξουν οι διαδικασίες μέχρι αύριο τα μεσάνυχτα, οπότε και ολοκληρώνεται η μεταγραφική περίοδος. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ, καλή δουλειά, καλή συνέχεια στην Ορθοϊσάλα.